Λοιπόν, για ακόμη μια φορά αντιμετωπίζετε προβλήματα με τα νερά στη ΔΕΗ. Έγινε υπερχείληση, υπήρξαν τεχνικά προβλήματα μέσα και όλα τα νερά βγήκαν στα χωράφια σας. Ποια είναι η εικόνα που αντιμετωπίσετε εσείς? Η εικόνα είναι ότι σήμερα είναι η τρίτη μέρα. Τους φεύγουν νερά ανεξέλεγκτα, όπως λέμε εδώ πέρα φεύγουν. Μας έχουν πλημμυρίσει σιτάρια, λιόσπορα, καλαμπόκια πιο κάτω, πατάτες έχουμε από πάνω. Και έχει τρίτη μέρα και δεν ενδιαφέρεται κανένας. Έχουμε ενοχλήσει το διευθυντή, τον υπεύθυνο του σταθμού του ΑΕΣ που είναι ανενεργία. Και το μόνο που μας έχει πει, όχι για αποκατάσταση της ζημιάς εδώ πέρα, το μόνο που μας έχει πει είναι κάντε μας αγωγή. Τι να την κάνω εγώ την αγωγή? Το πρόβλημα είναι να σταματήσουμε τα νερά. Τρίτη μέρα τρέχουν τα νερά. Θα βιάζουν τη λίμνη από κάτω, θα τη φέρουν εδώ πέρα σε λίγο. Πόσο σοβαρό είναι αυτό για τις καλλιέργειες που έχετε? Η ζημιά δηλαδή? Η ζημιά είναι ζημιά. Τώρα δεν μπορούμε να την υπολογίσουμε έτσι όπως είναι, αλλά αυτά εδώ πέρα που βλέπετε όλα τα σιτάρια, σε 2-3 μέρες θα ανοίξει ο καιρός, θα πρέπει να αλωνιστούν. Εδώ μέσα δεν μπαίνει μηχάνημα ούτε τον Αύγουστο, να σας πω. Άμα πάμε και περπατήσουμε μέσα και δείτε, έχει νερό, τι να σας πω, μέχρι το γόνατο. Πολύ νερό. Θα κινηθείτε νομικά? Και να κινηθούμε νομικά, τι θα κερδίσουμε? Θα βγάλουμε άκρη με τη ΔΕΗ? Δεν θα κερδίσουμε κάτι. Τζάπα θα φάμε το χρόνο και το κόστος αυτής της αγωγής που υπάρχει. Το θέμα είναι εδώ να ενδιαφερθούν να κάνουν κάτι. Αλλά δεν βρίσκουμε έναν υπεύθυνο να απευθυνθούμε. Ο διευθυντής κρατάει κρυφό το τηλέφωνο του. Μιλάμε με έναν υπεύθυνο που έχει εδώ πέρα έναν κύριο και δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Παιδιά, τι να σας κάνω, κάντε αγωγή. Μα αυτό λέει μόνο. Δεν λύνεται έτσι το πρόβλημα. Μα και ο ίδιος είπε, μίλησε με τον διευθυντή του και είπε να κινηθούν με αγωγές. Το αποτέλεσμα και τι να κάνω εγώ την αγωγή? Ο διευθυντής είναι λείπει σε άδεια και λέει από εβδομάδα που θα έρθω να σας κάνω μια δήλωση, να σας μιλήσω, να σας πω. Τι να το κάνω εγώ από εβδομάδα? Μην χαλάσει τις διακοπές του. Του λείπει ο διευθυντής. Ποιος είναι κάτω από τον διευθυντή? Να έρθει να μας. Να βρει μια λύση. Να βρει μια λύση εδώ πέρα, κάτι να κάνουμε. Δηλαδή γλιτώσαμε καιρικά φαινόμενα, γλιτώσαμε. Κάτι φάμε από το. Από έναν ενεργό εργοστάσιο στην ουσία.